Θέλεις και εσύ να μάθεις πώς μπορείς να κάνεις επεξεργασία των βίντεό σου ή αλλιώς edit στα βίντεό σου με το πρόγραμμα Premiere Pro, που είναι ένα από τα καλύτερα προγράμματα που υπάρχει για επεξεργασία βίντεο? Τότε το σημερινό βίντεο είναι για σένα. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στο κανάλι Νοτιάς Walker, και σήμερα θα σας κάνω ένα μάθημα, ένα tutorial. Είναι το δεύτερο επεισόδιο στη σειρά How To, όπως την έχουμε ονομάσει, και θα σας δείξω τα βασικά πράγματα στο πρόγραμμα επεξεργασίας βίντεο που χρησιμοποιώ εγώ προσωπικά για τα δικά μου βίντεο, το Premiere Pro. Είναι ένα πάρα πολύ καλό πρόγραμμα, σίγουρα πιστεύω ότι όλοι σας το γνωρίζετε. Είναι πολύ καλό πρόγραμμα εάν και εφόσον το μάθεις. Εάν το μάθεις μπορεί να κάνει πολύ καλά πράγματα, κάνει παπάδες. Απλά για να το μάθουμε καλά χρειάζεται αρκετός χρόνος. Εγώ σήμερα θα σας δείξω κάποια πολύ βασικά πράγματα για να ξεκινήσετε έτσι σαν εισαγωγικά, να δείτε τι ακριβώς μπορείτε να κάνετε με το Premiere Pro. Τα πιο έτσι εξειζητημένα πρέπει να τα ψάξετε και μόνοι σας σιγά σιγά, δεν μπορώ να σας τα δείξω όλα. Αλλά για να μην χρονοτριβώ, πάμε κατευθείαν στο περιβάλλον του Premiere Pro. Λοιπόν, μπήκαμε μέσα στο Premiere Pro. Έχω δημιουργήσει ένα νέο project με τίτλο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, project.tutorial, για να σας δείξω κάποια πράγματα. Και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε πάνω αριστερά που λέει File, New, Sequence. Και πατάμε OK να δημιουργηθεί το πρώτο sequence, το sequence 1. Και εμείς τώρα πρέπει εδώ πέρα να φέρουμε κάποιο αρχείο, κάποιο βίντεο, το οποίο θέλουμε να το κάνουμε επεξεργασία. Εγώ πάντα, αυτό που κάνω είναι, εδώ πέρα βλέπετε στο φάκελο YouTube channel που έχω όλα τα πάντα για το κανάλι μου στο YouTube, στον φάκελο Record έχω τα αρχεία, τα βίντεο της οθόνης μου. Εγώ συνήθως όταν κάνω βίντεο γράφω ξεχωριστά την οθόνη, ξεχωριστά τη webcam και ξεχωριστά τον ήχο. Έχω τρία διαφορετικά βίντεο ταυτόχρονα, τα οποία μέσα στο Premiere Pro τα συγχρονίζω. Συγχρονίζω πρώτα τον ήχο της webcam και του ήχου και μετά της webcam και του Razer Siren δηλαδή, και μετά συγχρονίζω αυτά τα δύο με την οθόνη. Αυτή τη στιγμή, για να μην μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, παίρνει λίγο χρόνο, δεν υπάρχει λόγος να μπούμε σε αυτό το tutorial που θα δούμε τα πολύ βασικά σε αυτή τη διαδικασία. Απλά θα πάρω ένα αρχείο οθόνης, δηλαδή αν είμαι σε κλίση με κάποιους άλλους που στο συγκεκριμένο παράδειγμα θα ακούγονται οι άλλοι, αλλά εγώ δεν θα ακούγομαι γιατί στο OBS δεν γράφω τον ήχο μου, τον γράφω από το Audacity, από το μικρόφωνο. Και θα δούμε σε αυτό το βίντεο πώς μπορούμε να κάνουμε έτσι κάποια βασικά πράγματα. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα αρχεία που έχω την οθόνη μου να την επεξεργαστώ στη συνέχεια, και ας πάρουμε το πρώτο που είπα να πάρω και σαν παράδειγμα και το σέρνουμε μέσα και περιμένουμε να το κάνει import. Περιμένουμε λίγο χρόνο, το έκανε. Και αφού το έκανε, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να το πάρουμε και να το βάλουμε μέσα. Και το καλό που έχει το Premiere Pro είναι ότι επειδή μπορούμε να βάλουμε διάφορα αρχεία που να είναι διαφορετικού τύπου, κάθε αρχείο μπορούμε πολύ απλά, χωρίς να κάνουμε τίποτα, να πατήσουμε Change Sequence Settings και να προσαρμοστεί το sequence πάνω στις ρυθμίσεις του συγκεκριμένου αρχείου. Και μπήκαμε λοιπόν στο αρχείο και εδώ πέρα βλέπουμε το πώς θα είναι το βίντεο στο τέλος όταν το κάνουμε export. Το συγκεκριμένο βίντεο εδώ πέρα βλέπετε στην αρχή, είναι να ξεκινήσω, είναι από το opening του Mariner και επέλεξα να το βάλουμε αυτό σαν παράδειγμα επειδή πάρα πολλοί μου είχατε κάνει παράπονο ότι για ποιο λόγο την ημέρα του opening δεν μας την έδειξες και την έκοψες. Η αλήθεια είναι ότι είχα πεθάνει, γι' αυτό είχε βγει πολύ fail, γι' αυτό δεν σας το έδειξα. Αλλά εν πάση περιπτώσει είπα να το κάνουμε αυτό σαν παράδειγμα. Βλέπουμε εδώ πέρα που μαζευόμαστε στην αρχή για να κάνουμε το opening, το κλιπάκι που είχατε δει. Να το αφήσω και να τρέξει λίγο. Ναι. Ναι. Γιάννη, κάτω μέρα όμως, είναι στο χάρτη. Είναι η στιγμή που ετοιμαζόμαστε πριν ξεκινήσουμε, πριν κάνουμε το opening. Και πάνω εδώ, όπως είδατε, εγώ δεν ακούγομαι γιατί δεν γράφω τον ήχο μου με το OBS. Πάνω εδώ θα κάνουμε κάποια βασικά πράγματα για το edit.
Το πρώτο βασικό πράγμα που θα μάθουμε είναι το πώς μπορούμε να κόβουμε σημεία από το βίντεο, που είναι πάρα πολύ εύκολο. Απλά παίρνοντας το Razor Tool εδώ πέρα, μπορούμε να επιλέξουμε αυτό π.χ. το σημείο και να πάμε πιο πέρα να δούμε μέχρι πού θέλουμε να κόψουμε. Το αφήνουμε να τρέξει λίγο. Πάμε να πολεμήσουμε Βλέπουμε εδώ πέρα που ετοιμαζόμαστε και έστω ότι εγώ θέλω να φτάσω στο σημείο στο οποίο έχουμε μαζευτεί όλοι γύρω-γύρω για να ξεκινήσω να τους παρουσιάζω έναν έναν, όπως είχαμε κάνει εδώ πέρα. Εδώ ας πούμε. Το φτάνω μέχρι εδώ και το επιλέγω αυτό το κομμάτι και απλά πατώντας delete το σβήνω και παίρνω αυτό και το σέρνω εδώ. Οπότε κατευθείαν θα δείτε πώς θα αλλάξει η ροή του βίντεο, από το ένα σημείο θα πάει κατευθείαν στο άλλο. Τώρα το αφήνω να τρέξει. Γιάννη, κάτω μέρα όμως, γιατί είναι στο hard και έχει νυχτώσει και θα γίνουμε μουλή. Και κατευθείαν πάει εδώ πέρα που ήταν να κάνουν τον κύκλο για να τους παρουσιάσω. Πάει αυτό. Όμως πολλές φορές βλέπετε στα βίντεο του Mariner πάνω αριστερά στην οθόνη έχουμε το logo του server, το οποίο μάλιστα το έχω, το έχω εδώ. Πώς μπορούμε να το βάλουμε το logo του server πάνω αριστερά? Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Να το logo του Mariner. Το παίρνω και το βάζω εδώ. Το βάζω δηλαδή σε βίντεο πιο πάνω από αυτό που έχω βάλει. Βλέπετε στη σειρά που λέει βίντεο 2, ώστε να είναι πάνω από το βίντεο 1, οπότε να φαίνεται από πάνω. Και για να μην είναι τόσο μεγάλο, το μικραίνω κιόλας. Βάζω το logo του server πάντα να φαίνεται ότι είναι βίντεο σχετικά με το Mariner. Το βάζω κάπου εδώ. Φυσικά τώρα βλέπουμε το πώς θα φαίνεται ολόκληρη η οθόνη. Στο τέλος θα είναι αρκετά μεγάλο. Και δεν θέλω να φαίνεται έτσι έντονο, γιατί δεν είναι τόσο ωραίο. Πρέπει να το κάνω να είναι πιο αμυδρό, δηλαδή να φαίνεται και από πίσω του τι γίνεται μέσα στο Minecraft. Οπότε αυτό που μπορώ να κάνω είναι να το επιλέξω εδώ. Να έρθω στα Effects και να πάω στο Opacity και απλά να το κατεβάσω το Opacity. Άμα το κατεβάσω θα δείτε ότι θα φαίνεται πιο αμυδρό. Το πάμε πιο χαμηλά, 65 ξέρω εγώ, να το. Το πάω και λίγο πιο χαμηλά και στο 40 μπορώ να το βάλω. Εδώ. Εδώ είναι ένα καλό σημείο να δείτε πώς φαίνεται το logo του Mariner πάνω αριστερά. Και είναι κάτι έτσι σχετικά ωραίο. By the way, μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχεται πολύ content για το Mariner μετά το Πάσχα. Είναι τα επόμενα βίντεο που θα ανεβούν στο κανάλι μετά τις γιορτές. Θα έχουν να κάνουν με το Mariner, μείνετε συντονισμένοι. Γι' αυτό το επέλεξα και σαν παράδειγμα. Λοιπόν, είδαμε και αυτό. Τώρα όμως, εμείς θέλουμε μέσα στο βίντεο μας να προσθέσουμε και κάποιο τίτλο. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Ας πούμε ότι θέλουμε να βάλουμε ένα τίτλο εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Πατάμε εδώ, Type Tool, να το, και ας γράψουμε tutorial. Και μπορούμε επίσης το tutorial να το βάλουμε εδώ, να το μεγαλώσουμε κιόλας, να το. Και μπορούμε επίσης κιόλας εδώ πέρα στα effects να πατήσω αυτό το βελάκι εδώ και εδώ πέρα μπορώ να το κάνω πιο μεγάλο. Να το κάνω πλαγιαστό άμα θέλω. Να αλλάξω τη γραμματοσυρά. Να το. Μπορώ επίσης να αλλάξω το χρώμα του, έστω ότι το κάνω αυτό το χρώμα εδώ, κοκκινοπό, και μπορώ να βάλω και stroke, να βάλω και περίγραμμα. Ερυθρόλευκο. Εντάξει, οκ. Ολυμπιακάρα. Και αυτό βασικά. Έστω όμως εγώ ότι για παράδειγμα αυτός ο τίτλος δεν θέλω να σκάει έτσι απότομα. Γιατί εγώ άμα τώρα βάλω το βίντεο να παίξει από εδώ και το βάλω να ξεκινήσει, βλέπετε, σκάει απλά έτσι απότομα. Εγώ όμως μπορεί αυτό το πράγμα, καταρχάς μπορώ να το μεγαλώσω και σε διάρκεια. Έτσι. Εμφανίζεται αυτό το εργαλείο που μπορείς να το μικραίνεις τη διάρκεια ή να τη μεγαλώνεις. Έστω όμως εγώ ότι θέλω να εμφανίζεται πιο ομαλά. Αυτό που μπορώ να κάνω είναι να πατήσω εδώ πέρα που λέει βίντεο 2 πάνω στη σειρά, να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ να πατήσω 2 φορές. Εδώ πέρα στο ψέματα. Μπορώ
αυτό και μπορώ όταν το αφήσω να τρέξει λίγο αυτό να βάλω άλλο ένα point π.χ. εδώ. Και στο πρώτο point μπορώ να το φέρω να είναι κάτω. Οπότε αυτό που του λέω είναι ότι στην αρχή θέλω να μην φαίνεσαι και να εμφανίζεσαι σιγά σιγά. Βλέπετε αυτή την καμπύλη. Αυτή η καμπύλη που δηλώνει ότι θέλω σιγά σιγά να γίνεται όλο και πιο ορατό. Οπότε κοιτάξτε τώρα πώς θα φαίνεται. Θα φαίνεται κάπως έτσι. Και μάλιστα είναι και μπορώ πατώντας το συν να το φέρω πιο κοντά για να το βλέπω. Για την ακρίβεια τώρα αυτό έχει γίνει πάρα πολύ απότομο. Οπότε έχει γίνει μάλλον υπερβολικά καθόλου απότομο. Οπότε πρέπει να το φέρω λίγο πιο κοντά. Κάπου εδώ. Και άμα το ξαναβάλω να τρέξει, θα δείτε ότι τώρα γίνεται πιο γρήγορα εμφανίζεται. Αν το φέρω ακόμα πιο κοντά, θα εμφανιστεί ακόμα πιο γρήγορα. Για να το δούμε άλλη μια φορά. Εκεί νομίζω είναι καλά. Και μπορεί εγώ μετά να θέλω να εξαφανίζεται κιόλας σιγά σιγά, έτσι να πέφτει σιγά σιγά και να μην εξαφανίζεται απότομα. Θα έρθω και θα κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα έρθω εδώ. Θα βάλω π.χ. εδώ άλλο ένα point. Και θα έρθω και εδώ. Και θα βάλω άλλο ένα point. Κάπου εδώ πέρα. Να το. Και αυτό το point θα το βάλω να πέφτει. Οπότε τώρα θα δείτε ότι θα ξαναεξαφανίζεται. Να το. Και είναι ένας έτσι ωραίος τρόπος να βάζεις τίτλους. Μπορεί όμως εσύ τώρα, αν κάνουμε κάποιες φορές undo, για να τα βγάλουμε όλα αυτά που βάλαμε για το πώς θα εμφανίζεται και το πώς θα εξαφανίζει το τίτλος, μπορεί εσύ να θες στην αρχή να μην φαίνεται ο τίτλος και να εμφανίζεται από κάπου μέσα στην οθόνη. Δηλαδή μπορεί να θες να έρθεις να πατήσεις το position και πηγαίνοντας στο αριστερά, εδώ, να αφήσεις να τρέξει λίγο και να πεις ότι σε εκείνη τη χρονική στιγμή θέλεις να έρθει εδώ. Άμα το κάνεις αυτό, κοιτάξτε πώς θα παίξει. Μπορείς να το κάνεις ακόμα και έτσι. Επίσης, μπορείς τη στιγμή που σκάει αυτό να θέλεις να βάλεις και κάποιο voice effect, κάποιον ήχο να ακούγεται. Οπότε εγώ εδώ έχω κάποια voice effects που έχω κατεβάσει. Ας πούμε ότι βάζουμε Illuminati. Γιατί έτσι. Ας το βάλουμε εδώ πέρα. Το βάζουμε όπως βλέπετε, άμα το κάνω πιο το βάζω σε άλλο αρχείο ήχου. Όχι πάνω στο βίντεο. Το βάζουμε εδώ. Οπότε τώρα αν αυτό παίξει, θα ακουστεί και αυτός ο ήχος. Που φυσικά μπορώ να τον μικρύνω για να μην ακούγεται τόση πολλή ώρα. Και επίσης από ό,τι είδα δεν ακούγεται και στη στιγμή ακριβώς. Κάτσε να το ακούσω άλλη μια. Να το ακούσω άλλη μια φορά θέλω. Όχι, καλά ακούγεται. Όμως αυτή τη στιγμή ο ήχος αυτός είναι πάρα πολύ δυνατός. Άμα θέλω εγώ όμως να τον ακούω πιο σιγά, μπορώ να έρθω εδώ πέρα, Audio Track Mixer. Βλέπω ότι είμαστε στο Audio 4 και το Audio 4 μπορώ να το χαμηλώσω. Και μπορώ το Audio 1 που είναι του βασικού βίντεο να το δυναμώσω ώστε να ακούγεται αυτό πιο πολύ. Οπότε άμα το βάλω να τρέξει τώρα, κοιτάξτε πώς ακουστεί. Ακούγεται πιο σιγά και ακούγεται πιο πολύ ο ήχος του βίντεο. Οπότε παίζει και αυτό. Τώρα αυτοί εδώ πέρα παρουσιάζονται κανονικά όπως το είχατε δει και στο opening. Καλησπέρα. Μετά εγώ θα τρέξω. Και άμα πάω προς το τέλος του βίντεο, εκεί που έκανα rage quit και σταμάτησα να γράφω, με είχατε δει μετά να σκάω με full diamond armor, αυτό είχε γίνει μέρες αργότερα, είχα κάνει μόνος μου mine. Την ημέρα του βίντεο, αν πάω εδώ είναι που πέθανα. Βλέπετε, είμαι σε κλίση με τα παιδιά, κάνουμε mine και πέθανα. Ναι, εντάξει, λογικό. Εντάξει, εκεί πέρα είχα ξενερώσει πάρα πολύ. Okay. Μπορούμε εδώ πέρα να βάλουμε και ένα voice effect.
μπορούμε π.χ. να το βάλουμε λίγο πιο πίσω, εδώ που είναι να πεθάνω, και μπορούμε να του βάλουμε το fail. Να το. Για να το ακούσουμε. Ναι, εντάξει. Λογικό είναι. Επειδή όμως αυτό μπορεί να θέλω να ακούγεται πιο πολύ, θα το βάλω στο audio 2 ή στο audio 3 μάλλον, που δεν έχουμε βάλει να ακούγεται τόσο χαμηλά. Θα το βάζω στο audio 3 και το ξανακουβάζω. Ναι, εντάξει. Λογικό είναι. Μπορεί εγώ να θέλω όμως να βάλω και να φαίνεται ασπρόμαυρη οθόνη σε εκείνο το σημείο. Ή μάλλον να θέλω να βάλω, τώρα που το σκέφτομαι, μια επανάληψη σε slow motion ασπρόμαυρο. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Θα έρθω, θα πάρω αυτό το σημείο που με σκοτώνει το ζόμπι, ας πάρουμε από το σημείο που σκάει το ζόμπι, από εδώ. Παίρνουμε, το επιλέγουμε αυτό. Με σκοτώνει, εδώ, μέχρι εδώ ας πούμε. Πάμε αυτό λίγο πιο πέρα. Αυτό το κάνουμε copy με δεξί κλικ και copy. Ctrl V paste. Και πάμε εδώ, πατάμε δεξί κλικ. Και πατάμε speed duration. Και το duration, η ταχύτητα του βίντεο, την μειώνουμε. Την ταχύτητα, ώστε να μεγαλώσει η διάρκεια, να είναι πιο αργό. Να είναι σε slow motion ας πούμε. Ας το κάνουμε 30. Το παίρνουμε αυτό εδώ πέρα. Και μπορούμε, αν θέλουμε, το βάζουμε εδώ, να φαίνεται δίπλα, και μπορούμε, αν θέλουμε, να του βάλουμε και κάποιο effect για να γίνει π.χ. ασπρόμαυρο. Οπότε ερχόμαστε εδώ, πατάμε effects εδώ και αναζητούμε το black and white και το βάζουμε εδώ. Βλέπετε, έγινε ασπρόμαυρο. Μπορούμε επίσης, άμα θέλουμε, να του βάλουμε να έχει και ένα μαύρο περιθώριο που συνηθίζεται πολύ, είναι της μόδας. Να το. Οπότε για να δούμε τώρα πώς θα φανεί. Το βάζω να τρέξει. Ναι, εντάξει. Λογικό είναι. Να το. Τετέλεστε. Άλλο ένα πράγμα πολύ καλό που μπορείτε να ξέρετε είναι αυτό. Να ξέρετε, το σημερινό βίντεο δεν έχει κανένα σχεδιασμό. Είναι ό,τι μου ήρθε θα σας δείξω πραγματικά. Λοιπόν, μπορεί επίσης εμείς σε ένα άλλο σημείο να θέλουμε να βάλουμε π.χ. κάποιο βίντεο transition. Τυχαίο παράδειγμα. Να θέλουμε να κόψουμε. Ας υποθέσουμε ότι από εδώ και από εδώ είναι δύο διαφορετικά σημεία, ότι έχουμε κόψει σε ένα σημείο το βίντεο, και να θέλουμε να βάλουμε μια μετάβαση από το ένα βίντεο στο άλλο. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Πάμε effects, σβήνουμε αυτό για το black and white και το video transitions. Ας επιλέξουμε για παράδειγμα, ας επιλέξουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Αν το πάω και το βάλω να παίξει τώρα, και να το, για να φαίνεται, κοιτάξτε πώς θα παιχτεί. Γιατί έγινε μετάβαση. Μπορούμε να επιβάλλουμε και κάποιο άλλο transition. Ας βάλουμε για παράδειγμα αυτό. Πάμε να το ξαναδούμε. Έγινε έτσι. Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου εμένα προσωπικά. Μπορούμε επίσης, αν θέλουμε, να βάλουμε να τρέχουν δύο βίντεο παράλληλα. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα πάμε να κάνουμε import κάποιο βίντεο. Ας πούμε π.χ. επειδή σας είπα ότι εγώ την κάμερα την έχω ξεχωριστά, το αρχείο του ήχου το έχω ξεχωριστά, να πάμε να πάρουμε την κάμερα για κάποιο βίντεο. Δεν θυμάμαι ποια ακριβώς από όλες αυτές είναι για το συγκεκριμένο βίντεο. Να πάρουμε μια κάμερα. Αυτή είναι, ψέματα. Ας πούμε ότι βάζουμε αυτή, ξέρω εγώ. Βάλε αυτή να. Αυτή είναι από το Daredevil που έκανα reaction. Και έστω ότι αυτό το βάζουμε για παράδειγμα εδώ. Λοιπόν, αυτό πώς μπορούμε να το κάνουμε? Μπορούμε πολύ απλά, επιλέγοντάς το, να το μικρύνουμε. Ας πάμε σε ένα σημείο που παίζω για να φαίνεται καλύτερα. Να το μικρύνουμε
για να βάλουμε τη webcam και να τη βάλουμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα τη webcam και θυμίζω αυτή η webcam είναι από άλλο βίντεο, είναι από τον Daredevil, δεν είναι από το συγκεκριμένο, αλλά δεν μας νοιάζει. Και θέλουμε να βάλουμε ένα περίγραμμα γύρω από αυτήν για να το κάνουμε έτσι λίγο πιο όμορφο, λίγο πιο αισθητό. Ας τη μεγαλώσουμε κιόλας για να είναι πιο εύκολο τώρα και να το βλέπετε και καλύτερα. Εγώ θα το είχα τόσο μικρό όσο το βλέπατε πριν. Να το. Και θέλουμε π.χ. να έρθουμε εδώ και να βάλουμε αυτό το μπλε πλαίσιο που βάζω εγώ πάντα. Να το. Το μεγαλώνουμε κιόλας. Να το, εδώ είναι. Το μεγαλώνουμε. Να το. Και το μεγαλώνουμε αρκετά. Και πάμε στα effects και βάζουμε αυτό το effect που λέγεται crop effect. Και βάζουμε το crop για να το κάνουμε πιο μικρό και να το φέρουμε ουσιαστικά όπως πρέπει, ώστε να έρχεται ας πούμε κοντά στη webcam, να έρχεται να είναι ωραίο. Έστω έτσι. Άμα το προχωρήσω, βλέπετε ότι εδώ πέρα κόβεται, είναι μια μπαγκιά του Premiere Pro. Μετράει το πώς θα φαίνεται όταν το σταματάς. Και όταν το σταματάς θα φαίνεται έτσι. Θα κόβεται μέχρι εδώ. Αυτό εδώ πέρα το περίγραμμα δεν θα φαίνεται εννοείται. Και αυτό εννοείται το βάζουμε πάνω δεξιά, το κάνουμε πιο μικρό και το κάνουμε να φαίνεται ωραία. Αλλά γενικότερα αυτή είναι η φιλοσοφία. Εάν θέλουμε π.χ. τώρα να βάλουμε και μια μουσική, μπορούμε να τη βάλουμε από κάτω σε ένα άλλο κανάλι ήχου, να τη χαμηλώσουμε, όπως είδαμε και πριν με τα effects, η ίδια φιλοσοφία είναι. Μπορούμε να προσθέσουμε και βίντεο, intro, outro, όλα αυτά, με τον ίδιο τρόπο γίνονται όλα αυτά. Και αφού λοιπόν έχουμε κάνει όλο το μοντάζ, μπορούμε π.χ., ξέχασα να το πω, έχουμε τη webcam εδώ και μπορεί σε κάποιες φάσεις να θέλω να δείξω την αντίδρασή μου και να πιάνει ολόκληρο το βίντεο. Μπορώ π.χ. εδώ να επιλέξω μια φάση εδώ πέρα, νάτι, που να θέλω να με δείχνω, οπότε να πατήσω εδώ και να πατήσω αυτό π.χ. Αυτό εδώ. Και έρχομαι και φαίνομαι ολόκληρος. Και μπορώ πάλι να μου βάλω το black and white, να το, και να είμαι και με μαύρο, με ασπρόμαυρο χρώμα. Ορίστε, εδώ πίσω. Βλέπετε ό,τι να είναι, λέω γιατί είναι από άλλο βίντεο. Και μετά γυρνάει και ξαναφαίνομαι εδώ πέρα. Αυτή είναι πάνω κάτω η φιλοσοφία. Μετά, αφού λοιπόν έχει γίνει όλο το edit και τα έχουμε κάνει όλα, για να κάνουμε export το βίντεο, ερχόμαστε εδώ πέρα, πατάμε export. Μας δείχνει έτσι πώς θα φαίνεται. Βάζουμε ένα όνομα. Θα το αποθηκεύσουμε πάντα σε MP4. Εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε υψηλή ανάλυση. Εγώ θα βάλω η 1080p ή αυτή που μας δίνει που συνιστάται. Εγώ βάζω 4K τώρα στη τελευταία, την καλύτερη ανάλυση που μπορούμε να έχουμε, αλλά θέλει πολύ περισσότερο χρόνο για να ανέβει στο YouTube. Αυτό δεν το πειράζουμε σε αυτό το αρχείο και πατάμε export και θα ξεκινήσει να μας κάνει το compile για να καταστήσουμε το αρχείο στον υπολογιστή μας και στη συνέχεια να το ανεβάσουμε στο YouTube. Πάνω κάτω, παιδιά, αυτή είναι η φιλοσοφία. Σας έδειξα κάποια έτσι πολύ βασικά πράγματα. Τα υπόλοιπα θα τα δείτε εσείς μόνοι σας σιγά σιγά. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ένα ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι γιατί μετά το Πάσχα θα έρθει πολύ content αν όλα πάνε καλά, που από ό,τι φαίνεται όπως δείχνουν τα πράγματα όλα θα πάνε μια χαρά, σχετικά με τον Mariner που έχετε να δείτε υλικό κάνα χρόνο. Αν όλα πάνε καλά θα γίνει κάτι πολύ μεγάλο. Μείνετε συντονισμένοι. Εγώ σε αυτό το σημείο να σας αποχαιρετήσω, να σας ευχηθώ καλές γιορτές. Δεν θα υπάρξει κάποιο άλλο βίντεο μέσα στις γιορτές. Να είστε όλοι καλά και να περάσετε όμορφα με τις οικογένειές σας. Και καλή Ανάσταση σε όλους. Γεια σας, καλή συνέχεια. Bye.